Έχεις χάσει κιλά από παντού, εκτός από το ένα εκείνο σημείο που σε ενοχλεί. Το τοπικό πάχος δεν έχει να κάνει με τα συνολικά σου κιλά. Συχνά σχετίζεται με γονιδιακούς, ορμονικούς παράγοντες. Το σώμα τείνει να αποθηκεύει λίπος σε συγκεκριμένες περιοχές, όπως η κοιλιά, τα μπράτσα, για να έχει απόθεμα ενέργεια. Όσο και να υδρώνεις την προπόνηση, τα λιποκύτταρα σε αυτές τις περιοχές είναι εξαιρετικά πεισματάρικα. Η άσκηση και η διατροφή επηρεάζουν κυρίως το συνολικό μας βάρος και όχι απαραίτητα σε συγκεκριμένες περιοχές. Για να στοχεύσεις πιο συγκεκριμένο το σημείο, η προσέγγιση πρέπει να είναι απόλυτα στοχευμένη. Στο Derma Laser, μια ιατρική αισθητική επιλογή είναι εξειδικευμένες θεραπείες υπερήχων και ρεδοσυχνοτήτων. Εστιάζουν στις περιοχές που θέλουμε να βελτιώσουμε. Συμβάλλουν στη διάσπαση του τοπικού λίπους και αυτό μπορεί να βοηθήσει στη μείωση του τοπικού πάχους. Ανέμακτα και σε ελεγχόμενο ιατρικό περιβάλλον. Σταμάτα να ταλαιπωρείς το σώμα σου άσκοπα. Κλείσε το ραντεβού στο Derma Laser για να βελτιώσει την εικόνα του τοπικού πάχους.